Να ευχηθώ και εγώ χρόνια πολλά σε όλους, με ευχή να βγει και ο λαός μας δυνατός και όρθιος, γιατί όλα δείχνουν ότι θα χρειαστεί να παλέψει πολλούς ακόμα ορατούς και αόρατους εχθρούς βγαίνοντας από την πανδημία. Τα μέτρα που έχει ανακοινώσει μέχρι τώρα η κυβέρνηση για τη στήριξη της οικονομίας δεν ξεφεύγουν από το σταθερό προσανατολισμό της στήριξης κατά κύριο λόγο των μεγάλων καπιταλιστικών επιχειρήσεων, προσφέροντάς τους ζεστό χρήμα και άλλες διευκολύνσεις. Με το μάτι στραμμένο στην επόμενη μέρα, η πανδημία εξελίχθηκε σε πρώτη τάξη ως ευκαιρία για την εργοδοσία για να νομιμοποιήσει την περαιτέρω επικράτηση της ελαστικότητας στην εργασία, την εκπεριτροπή σε εργασία, την ελαστικότητα των ωραρίων, αλλά και να εμπλουτίσει το αντεργατικό οπλοστάσιο με μια σειρά άλλα μέτρα που, όπως πομποδώς ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός, θα γίνουν πυροδότες διαρκών μεταρρυθμίσεων. Αυτού του είδους οι δηλώσεις του Πρωθυπουργού, αλλά και η εμπειρία των εργαζομένων από τα προηγούμενα χρόνια της κρίσης, αρκούν για να καταλάβουν ότι τα μέτρα που παίρνονται σε βάρος των εργαζομένων, στο όνομα των έκτακτων συνθήκων, μονιμοποιούνται και αποτελούν τη βάση για να συνεχίζεται συνεχώς η κατρακύλα. Σε μια περίοδο μάλιστα που θεριεύουν τα αδιέξοδα και για χιλιάδες ανέργους, τόσο τους μακροχρόνιους ανέργους που έχουν μείνει παντελώς απροστάτευτοι όλο αυτό το διάστημα, όσο και μεγάλη μερίδα εργαζομένων που θα μείνουν το επόμενο διάστημα στην άκρη από τα εποχιακά επαγγέλματα, τουριστικά επαγγέλματα που δεν είχαν προλάβει να ξεκινήσουν δουλειά και εκείνοι επίσης δεν καλύπτονται. Τέτοιο όμως απ' την άλλη περισσεύουν τα δώρα προς τους εργοδότες. Τέτοιο δώρο ήταν και η απαράδεκτη μετάθεση του χρόνου καταβολής του δώρου Πάσχα στους εργαζόμενους για το καλοκαίρι. Ακόμα ένα μέρος δηλαδή των δεδουλευμένων των εργαζομένων το δίνεται για να ενισχύεται τις επιχειρήσεις αυτή την περίοδο. Και απ' την άλλη οι εργαζόμενοι ασφάν παντισπάνε. Υπήρξαν βέβαια και ορισμένοι επιχειρηματίες προς τους οποίους φανήκατε ακόμα πιο γαλαντόμοι. Μετά τους ιδιώτες κλινικάρχες, τους εργολάβους των εθνικών οδών που επιδοτήσατε για το μειωμένο τζίρο των διοδίων, πήραν σειρά και καναλάρχες, τους οποίους πέφσατε να απαλλάξετε από την ήδη μειωμένη ετήσια εισφορά, όπως προβλέπετε στο άρθρο 68 της ΠΝΠ. Την ίδια στιγμή, τα μέτρα ενίσχυσης που περιλαμβάνονται και στην παρούσα πράξη νομοθετικού περιεχομένου εξακολουθούν να είναι τουλάχιστον ανεπαρκή και για τους χιλιάδες μικρούς αυτοαπασχολούμενους μπροστά στο μέγεθος των οικονομικών συνεπειών που αντιμετωπίζουν. Όλοι αυτοί που μαζί με τους μισθωτούς στη μικρομεσαία αγροτιά που για ακόμα μια φορά έχει μείνει εντελώς απροστάτευτη από την περίοδο της πανδημίας, τους συνταξιούχους που πλήρωσαν όλοι μαζί το μάρμαρο της κρίσης, αλλά και σήμερα ακόμα ανεβαίνουν ένα γολγοθά αριθμίσεων δόσεων με την εφορία και τις τράπεζες να τους κυνηγούν καθημερινά, σε συνδυασμό με τις καθημερινές ανάγκες επιβίωσης της οικογένειάς τους, δεν μπορούν όλοι αυτοί να στηριχθούν ουσιαστικά με τα διάφορα οριζόντια μέτρα που ανακοινώνει η κυβέρνηση. Και άλλοι βέβαια κλάδοι που έχουν υποστεί κατακόρυφη πτώση του τζίρου τους, ενώ θεωρητικά δεν έχει ανασταλεί η λειτουργία τους. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι οι ιδιοκτήτες περιπτέρων, οι επαγγελματίες παραγωγή των λαϊκών αγορών και άλλων. Δεν μπορούν να καλυφθούν με τέτοιου είδους οριζόντια μέτρα. Χρειάζεται αντίθετα να παρθούν μέτρα στήριξης αυτών που πραγματικά έχουν ανάγκη. Με προτεραιότητα σε όσους έχουν εισόδημα κάτω από 12.000 ευρώ, αλλά και όσους πραγματικά πλήττονται από τη γενικευμένη αναδουλειά, πρέπει να στηρίζονται με ένα συνδυασμό μέτρων που αντιμετωπίζουν και τα άμεσα προβλήματα που διαμορφώνονται, αλλά και να διαμορφώνουν προϋποθέσεις επιβίωσης για το αμέσως επόμενο διάστημα. Από την άποψη αυτή, μια σειρά μέτρα αναστολής οικονομικών υποχρεώσεων στην εφορία, στα ασφαλιστικά ταμεία, στις τράπεζες για ένα τετράμινο δεν λύνουν το πρόβλημα. Πώς θα πληρώσουν αλήθεια μετά από ένα τετράμινο τις διπλάσεις και τριπλάσεις ασφαλιστικές εισφορές στα ταμεία? Πώς θα πληρωθούν οι δόσεις προς την εφορία όταν είναι δεδομένο ότι χιλιάδες λαϊκά νοικοκυριά θα βρεθούν αντιμέτωπα με νέο κύμα φτώχειας και υπερχρέωσης στο επόμενο διάστημα? Για παράδειγμα, η έκπτωση που προβλέπεται το 25% για δόση βεβαιωμένων οφειλών στην εφορία, όταν δίνεται με την προϋπόθεση της εμπρόθεσμης καταβολής, ποιον τελικά αφορά? Αφορά τις κατώτερες εισοδηματικά κατηγορίες που κυνηγάνε μεροδούλη μεροφάει τις δόσεις και με τα σημερινά δεδομένα είναι αδύνατο να τις καταβάλουν εμπρόθεσμα, ή τελικά και αυτές θα ευνοήσουν τις μεγάλες επιχειρήσεις που ο τζίρος τους επιτρέπει βέβαια να πληρώνουν στην ώρα τους για να κερδίσουν και αυτή την έκπτωση?
Αντίστοιχα, και από τη ρύθμιση της επιστρεπτές προκαταβολής εξαιρείται τελικά αυτό από ασχολούμενους χώρους προσωπικού, εντάσσεται όμως αυτούς που έχουν μέχρι 500 εργαζομένους. Αλήθεια, η διαβίβαση στοιχείων των δανειοληπτών στις τράπεζες μας προβλημάτισε σαν ρύθμιση. Ποιον ευνοεί? Ή μήπως συνδέεται με τη σπουδή σας να ανοίξετε τα δικαστήρια για τις διαδικασίες των συνενετικών προσημειώσεων? Αν πραγματικά λοιπόν θέλετε να στηρίξετε τους αυτοαποσχολούμενους, όλους τους χαμηλοεισοδηματίες που πραγματικά το έχουν ανάγκη, και όχι να μεταθέτετε απλά τα αδιέξοδα για το αμέσως επόμενο διάστημα, χρειάζεται να συνδυαστούν με μέτρα πραγματικής ελάφρυνσης με προτεραιότητα όσους έχουν εισόδημα κάτω από 12.000 ευρώ. Χρειάζεται να απαλλαγούν οριστικά από την καταβολή εισφορών για την ατομική τους ασφάλιση για το διάστημα από Φλεβάρι ως Μάρτι, ως Μάη, χωρίς απώλεια των συνταξιδοτικών τους δικαιωμάτων, με το κράτος να επιδοτεί, να καλύπτει πλήρως τις ασφαλιστικές τους εισφορές συνταξιδοτικές και υγείας. Να επανέλθει το αφορολόγητο όριο στις 12.000 ευρώ. Να μην καταβληθεί το τέλος επιδιδεύματος και έμφυα τουλάχιστον για τα έτη 2019 και 20 με προοπτική σταδιακής κατάργησης, προκειμένου να μπορέσουν οι ίδιοι να ανταπεξέλθουν στις οικονομικές συνέπειες που ήδη αυξάνονται. Ταυτόχρονα, σε αυτές τις συνθήκες θεωρούμε ότι δεν αρκεί η τρίμηνη αναστολή των μέτρων αναγκαστικής ύπραξης, αλλά πρέπει τουλάχιστον ως το τέλος του χρόνου να ανασταλούν προς το δημόσιο της τράπεζας της ΔΕΚΟ όλοι οι πληστηριασμοί και κατασχέσεις, κάθε είδους μέτρο αναγκαστικής ύπραξης, οι διακοπές ηλεκτρικού ρεύματος και νερού για όλους τους εργαζόμενους, τους συνταξιούχους αλλά και τους αυτοαπασχολούμενους, με προτεραιότητα βέβαια σε αυτούς των χαμηλότερων εισοδημάτων. Θεωρούμε επίσης αναγκαία, και έχουμε καταθέσει ξανά βέβαια τις προτάσεις αυτές, την απαλλαγή και αυτοαποσχολούμενων από δημοτικά τέλη για 6 μήνες, καθώς και ενίκεια όσων μισθώνουν δημοτικές εγκαταστάσεις, για παράδειγμα τα κηλικεία σχολείων, δημοτικά αναψυκτήρια, καθώς αυτοί περιλαμβάνονται στους κλάδους που έχουν ανασταλεί η οικονομική τους δραστηριότητα και πλέον δεν έχουν κανένα εισόδημα. Από αυτά τα μέτρα, ακόμα και από αυτό το υποτυπώδες έκτακτο βοήθημα, είναι πραγματικά ακατανόητο γιατί εξαιρέθηκαν οι αυτοαπασχολούμενες επιστήμονες, όπως λογιστές, μηχανικοί, δικηγόροι. Βέβαια, μετά την κατακραυγή που δεχτήκατε για αυτά τα βάουτσερ της τηλεκατάρτισης της κακιάς ώρας, που προσβάλλουν πραγματικά την νοημοσύνη όλων αυτών των επιστημονικών κλάδων και έγιναν για να ταϊστούν από τα λεφτόδεντρα που δεν έχουν για τους επιστήμονες, να ταϊστούν επιχειρηματίες των ΚΕΚ, είναι πραγματικά εμπεγμός προς αυτούς τους επιστημονικούς κλάδους. Και βέβαια επιλέξατε να τους εντάξετε εκ των υστέρων μόνο για το μήνα Μάη. Δεν ξέρουμε βέβαια αν πάρετε καμιά απόφαση να τους εξαιρέσετε εν όψη της επιστροφής στην κανονικότητα. Η ένταξή τους θεωρούμε ότι πρέπει να γίνει κανονικά και για το δίμηνο Μάρτιο-Απρίλιο και να συμπεριληφθούν βέβαια και με βάση τα παραπάνω σημαντικά κριτήρια και στις λοιπές διευκολύνσεις που προτείνουμε για όλους τους αυτοαποσχολούμενους. Σε σχέση τώρα με τα ζητήματα που αφορούν την προστασία της ναυτικής εργασίας, και σε αυτή την περίπτωση τα μέτρα είναι ανεπαρκή. Όταν είναι ήδη γνωστό ότι χιλιάδες άνεργοι ναυτεργάτες δεν καταγράφονται καν από το κατεφημισμό Γραφείο Εύρεσης Ναυτικής Εργασίας, ενώ και από τους καταγεγραμμένους μόνο στο 20% δίνεται αυτό το επίδομα της πείνας, πόσο πραγματικά τους βοηθάει η δίμηνη παράταση? Για όλους αυτούς μεγαλώνουν τα αδιέξοδα με την παράταση των μειωμένων χειμερινών οργανικών συνθέσεων, που προβλέψατε βέβαια για τη διευκόλυνση των εφοπλιστών, ακόμα και από την έκτακτη οικονομική ενίσχυση που προβλέφθηκε για κλάδους των ναυτεργατών, δεν περιλαμβάνονται μια σειρά εργαζόμενοι, όπως ναυτεργάτες από τα ποντοπόρα καράβια που βρίσκονται σε διαρκή ανεργία λόγω της πανδημίας του κορονοϊού, ναυτεργάτες στα μεσογειακά και ακτοπλοϊκά φορτηγά και δεξαμενόπλια, που οι εταιρείες τους επικαλούμενες στη μείωση της μεταφοράς τους έχουν δέσει τα καράβια, ναυτεργάτες στα ρημουλκά και ναυαγωγιστικά, η πλειοψηφία των ναυτεργατών που ναυτολογούνται από τις αρχές του Απρίλιο σε θαλαμιγούς και σκάφη αναψυχής, οι μετεκπαιδευόμενοι στο ΚΕΣΕΝ πλοίαρχοι μηχανικοί και στα ειδικά σχολεία πλοιάρχων και μηχανικών που διακόπηκε η φοιτησή τους από τις 11 Μάρτη, οι έκτακτοι ορομίστοι καθηγητές των ΚΕΣΕΝ πλοιάρχων και μηχανικών, των ειδικών σχολείων και των ΑΕΝ, που είναι η πλειοψηφία τους ναυτικής εκπαίδευσης.
Αντίθετα, βέβαια, στην ΠΝΠ προβλέπονται νέα προνόμια για τους εφοπλιστές, όπως η μείωση ακόμα και των λιμενικών τους τελών κατά 20% και άλλες διευκολύνσεις στις οφειλές τους. Στα ζητήματα τώρα που αφορούν τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης υπάρχουν ρυθμίσεις εντελώς προβληματικές. Είναι απαράδεκτες από την άποψη αυτή η εκπεριφορά συνεδριάς Δημοτικών και Περιφερειακών Συμβουλίων να μπορεί να γίνει με τη συμμετοχή των μισών μόνο μελών τους. Όταν μάλιστα η εκπεριφορά συνεδριάσεις δεν περιορίζονται μόνο στα ζητήματα που θα δικαιολογεί το λόγο της περίοδου για την έκτακτη κατάσταση ή τη μισθοδοσία των εργαζομένων. Υπάρχει ήδη αρνητική πείρα από μια σειρά δήμους που αξιοποιήθηκε η διαδικασία αυτή για να περνάνε με fast track συνεδριάσεις την παραχώρηση, ας πούμε, τμήματων Αιγιαλού και Παραλίας επιχειρηματίες και μια σειρά άλλα σοβαρά ζητήματα. Δεν είναι δυνατόν κάτι τέτοιο να γίνει ανεκτό. Πρέπει να επανέλθει το όριο συμμετοχής τουλάχιστον στα 2/3 για τις εκπεριφοράς συνεδριάς και αυτή βέβαια να αφορά μόνο τα επίγοντα ζητήματα που αφορούν την έκτακτη κατάσταση. Είναι επίσης εμπεγμός η υποτιθέμενη ενίσχυση που δίνεται στους Δήμους για τις έκτακτες ανάγκες, την οποία θα πάρετε πίσω σε 18 δόσεις. Ουσιαστικά τους λέτε να καλύψουν τις ανάγκες παίρνοντας προκαταβολικά χρήματα που δικαιούνται από τους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους, οι οποίοι θα αφαιρεθούν από τις επόμενες υποχορηγήσεις. Δεν φτάνει δηλαδή που η περικοπή στη χρηματοδότηση των Δήμων τα τελευταία 10 χρόνια αγγίζουν το 70%, δεν φτάνει που παρακρατούνται παράνομα εδώ και δεκαετίες από την κεντρική διοίκηση κονδύλια που θα έπρεπε να αποδίδονται στους Δήμους και στις περιφέρειες. Τώρα η χρηματοδότηση θα υπολείπεται ακόμα περισσότερο από τις ανάγκες. Άφησα στο τέλος τα μέτρα που αφορούν την ενίσχυση των δημοσίων δομών υγείας, γιατί εκεί γίνεται πραγματικά φανερή η αποσπασματικότητα με την οποία αντιμετωπίζει η κυβέρνηση την αδιαπραγμάτευτη ανάγκη του λαού για προστασία της υγείας και της ζωής της. Αυτή η προστασία δεν μπορεί να γίνει με την αιμονή που έχετε με τις προσλήψεις επικουρικών με τετράμινες συμβάσεις, δεν μπορεί να γίνει με εθελοντικά σώματα, τα οποία βέβαια ο εθελοντισμός είναι θεμητός, όμως θεμητός σε ένα σύστημα επαρκές, σε ένα δημόσιο σύστημα υγείας που θα μπορεί να αντιμετωπίζει, να είναι πλήρως στελεχωμένο και θα μπορούσε με την εθελοντική προσφορά ορισμένων να ενισχυθεί για τις έκτακτες συνθήκες. Όταν όμως σήμερα ούτε στις κανονικές συνθήκες το δημόσιο σύστημα υγείας δεν μπορεί να ανταποκριθεί, είναι προβληματικό το ότι παλεύεται με τέτοιου είδους τετράμινες συμβάσεις και πραγματικά απειροελάχιστες προσλήψεις να αντιμετωπίσετε την κατάσταση. Αυτή η προστασία λοιπόν της υγείας και της ζωής του λαού δεν μπορεί να γίνει αλλιώς παρά μόνο με ένα δημόσιο σύστημα υγείας επαρκές και θωρακισμένο, με όλα τα απαραίτητα μέσα και προσωπικό, μόνιμα και όχι έκτακτα, που να μπορεί να διαχειριστεί βέβαια και την έκτακτη αυτή κατάσταση και μάλιστα όχι σε βάρος των χρονίων ή άλλων εκτάκτων ασθενών που σήμερα ανεπίσημα έχουν περάσει σε δεύτερη μοίρα. Προβλέπεται, για παράδειγμα, στο άρθρο 30, η δυνατότητα μετατροπής κλινών και θαλάμων από νοσηλευτικές μονάδες σε ΜΑΦ και ΜΕΘ, εφόσον, λέτε, υπάρχει ανάγκη για διάστημα 4 μηνών και εφόσον διαρκεί ακόμα ο κορονοϊός. Μα όταν ήδη πριν τις συνθήκες της πανδημίας, σε καθημερινή βάση 30 έως 50 ασθενείς βρίσκονταν σε λίστα αναμονής για ΜΕΘ, καθυστερώντας απαραίτητα χειρουργία με ό,τι μπορεί αυτό να συνεπάγεται, μπορούμε σήμερα ακόμα να μιλάμε για τέτοιου είδους ευκαιριακή δυνατότητα μετατροπής κλινών σε ΜΕΘ, αν και εφόσον χρειαστεί? Στην ίδια λογική κινούνται και οι προσλήψεις επικουρικού και ειδικευόμενου προσωπικού με τετράμινες συμβάσεις, προκειμένου υποτίθεται να καλυφθούν οι έκτακτες συνθήκες της πανδημίας και για όσο, λέτε, αυτές διαρκούν. Μετά θα δούνε την πόρτα της εξόδου, όταν βέβαια και πριν από την πανδημία υπήρχαν τραγικές ελλείψεις ακόμα και σε βασικές ειδικότητες σε όλα τα νοσοκομεία της χώρας. Επιτακτική σήμερα είναι όχι μόνο η μονιμοποίηση όλου του εργαζόμενου σήμερα επικουρικού προσωπικού, αλλά η υποστελέχωση είναι τέτοια που δεν θα ήταν υπερβολή πραγματικά να πούμε ότι και με την πρόσληψη όλων των διαθέσιμων σήμερα γιατρών δεν θα καλύπτονταν τα κενά στο σύνολό τους. Η διάλυση του δημοσίου συστήματος υγείας από την απαξιωμένη έως και ανύπαρκτη πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας μέχρι και τα μεγάλα νοσοκομεία δεν περίμεναν την πανδημία για να βρεθούν στα όρια τους. Και επειδή ακούστηκε και μιλήσατε εδώ πέρα και για μετροέπεια, τη σφραγίδα σε αυτή τη διάλυση του δημοσίου συστήματος υγείας την έχετε βάλει όλοι σας.
και αυτοί που υμνώντας τον ιδιωτικό τομέα υγείας κλείνατε τα νοσοκομεία, αλλά και αυτοί που δεν τα ξανανοίξατε τα προηγούμενα χρόνια. Μην μπερδεύετε την ευθύνη, την ωριμότητα και το υψηλό επίπεδο που έδειξαν όλο το ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό, την αυταπάρνηση με την οποία μας προστάτευσαν όλοι και συνεχίζουν να μας προστατεύουν, αφήνοντάς τους να παλεύουν με έναν αόρατο εχθρό έχοντας για όπλα σφεντώνες. Ορατός εχθρός σε όλους τους εργαζόμενους, ολοκληρώνω. Ορατός εχθρός λοιπόν σε όλους τους εργαζόμενους είναι η πολιτική που εφαρμόζεται μέχρι σήμερα όλες οι κυβερνήσεις που κατακριούργησε το δημόσιο σύστημα υγείας, με αποτέλεσμα να προσπαθείτε τώρα να μας κάνετε συνενόχους στον ανορθολογισμό, να στριμώχνετε τις ανάγκες του λαού στο τι σηκώνει το δημόσιο σύστημα υγείας, αντί να διαμορφώνετε το δημόσιο σύστημα υγείας με βάση τις ανάγκες του πληθυσμού και τις αντικειμενικές σήμερα δυνατότητες που δίνουν στην ανθρωπότητα η σημερινή εξέλιξη της επιστήμης. Σε αυτό το έργο συνένοχους δεν θα μας βρείτε.